η δημοσία συνεδρίασης για υποδοχή μέλους της Ακαδημίας Αθηνών. Κύριε Επικεφαλής του Πολιτικού Κινήματος «Το Ποτάμι», κύριε πρώην Πρωθυπουργέ, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, πρώην Πρόεδρε της Βουλής, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτές, κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων, κύριε Πρίτανη του Πανεπιστημίου Αθηνών, κυρίες και κύριοι ακαδημαϊκοί, κυρίες και κύριοι καθηγητές. Απόψε η Ακαδημία δέχεται με ιδιαίτερη χαρά τον νέον ακαδημαϊκό, τον κύριο Γεώργιο Κόλια, καθηγητή της πειραματικής φυσιολογίας της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον οποίον η Ολομέλεια εξέλεξε κατά το έτος 2013 στην έδρα της μοριακής γενετικής στην τάξη των θετικών επιστημών. Ο νέος ακαδημαϊκός έλαβε το πτυχίο του από το Πανεπιστήμιο Αθηνών και ολοκλήρωσε τη διδακτική διατριβή του στη μοριακή βιολογία στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Ο κύριος Κόλιας ειδικεύεται στα διαγωνιακά πρότυπα ασθενειών του ανθρώπου, στην κατευθυνόμενη απενεργοποίηση και μεταλλοξογέννηση γονιδίων, στη μοριακή γενετική και στη μοριακή και κυταρική νοσολογία. Βέβαια, εγώ είμαι νομικός και δεν τα καταλαβαίνω αυτά, αλλά τα καταλαβαίνετε εσείς. Ο κύριος Κόλιας είναι εξαίρετος επιστήμον, διεθνώς αναγνωρισμένος και με σημαντικές διακρίσεις στο εξωτερικό και την Ελλάδα. Θεωρείται ιδιαίτερο σημαντικό το ότι οι εργασίες του που πραγματοποιήθηκαν στην Ελλάδα και όχι και το επιστημονικό και διοικητικό του έργο συνέβαλε καθοριστικά στην ανάπτυξη νέας γενιάς Ελλήνων επιστημόνων και μεγάλων εθνικών υποδομών επιστημονικής και τεχνολογικής αριστείας. Το όνομά του συνδέεται την τελευταία 15ετία με την ανάπτυξη του Ερευνητικού Κέντρου Βιοιατρικών Επιστημών Αλέξανδρος Φλέμινγκ ως κορυφαίου κέντρου καινοτομίας και αριστείας. Κύριε συνάδελφε, η Ακαδημία Αθηνών είναι ευτυχής που σας καλωσορίζει και σας απευθύνει θερμές ευχές για συνέχιση του επιστημονικού και ερευνητικού έργου σας και ελπίζει στη συνεισφορά σας στο έργο της Ακαδημίας. Σας καλώ τώρα να σας περιβάλλω με το μεγάλο διάσημο της Ακαδημίας Αθηνών. Τώρα καλώ τον κύριο Χάρη Ρούσο να παρουσιάσει λεπτομερώς το έργο του νέου ακαδημαϊκού. Το λεπτομερώς το παρουσιάσει. Ο νέος ακαδημαϊκός καθηγητής κ. Γεώργιος Κόλιας είναι απόφοιτος του τμήματος Βιολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών το 1980, από όπου και έλαβε το διδακτορικό του δίπλωμα το 1985, εκπονώντας τη διατριβή, όπως ακούσατε, στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Μετεκπαιδεύτηκε επί 3 έτη στη μοριακή γενετική στο διακεκριμένο National Institute for Medical Research στο Λονδίνο. Το 1989 επέστρεψε στην Ελλάδα. Μετά την εκπλήρωση των στρατιωτικών του υποχρεώσεων ανέπτυξε το εργαστήριο μοριακής γενετικής στο Ινστιτούτο Παστέρ. Στο Ινστιτούτο αυτό άρχισε να τα καταξιώνεται διεθνώς για τη σύλληψη και προώθηση νέων βιολογικών θεραπείων για τη ρευματοειδή αρθρίτιδα.
Από το 2000 έως το 2010 υπηρέτησε ως επιστημονικός διευθυντής και πρόεδρος του Ερευνητικού Κέντρου Αλέξανδρος Φλέμινγκ. Το 2012 εξελέγει καθηγητής φυσιολογίας στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Οι πολύχρονες έρευνές του συνέβαλαν καθοριστικά στο να καταλάβουμε πώς αναπτύσσονται οι χρόνιες φλεγμονώδεις νόσοι όπως οι αρθρίτιδες, οι φλεγμονώδεις εντεροπάθειες και η σκλήρηση κατά πλάκας. Επιπλέον, διαμόρφωσαν νέες ιδέες για την αντιμετώπιση τους με τη χρήση των λεγόμενων βιολογικών θεραπείων. Μελέτησε επί σειρά ετών τη λειτουργία του παράγοντα νέκρωσης όγκων, αγγλιστή TNF, Tumor Necrosis Factor, σε φλεγμονώδεις ασθένειες. Ήταν ο πρώτος που έδειξε ότι ο TNF είναι ένα μόριο κλειδί για την ανάπτυξη της αρθρίτιδας, χρησιμοποιώντας ένα γενετικά τροποποιημένο μοντέλο ποντικού. Με απλά λόγια, πήρε το γονίδιο που προκαλεί την παραγωγή ενός προϊόντος που λέγεται, όπως είπα, παράγον νεκρώσεως των όγκων, τον TNF, και το έβαλε μέσα στο γονιδίωμα του πειραματοζώου. Το πειραματόζωο ανέπτυξε ρευματοειδή αρθρίτιδα. Ακολούθως έδωσε αντισώματα εναντίον αυτής της ουσίας και εθεράπευσε την νόσο. Τα αποτελέσματα της έρευνας του κυρίου Κόλια έπεισαν τη διεθνή φαρμακευτική βιομηχανία να στοχεύσει τις θεραπείες αυτές στην ρευματοειδή αρθρίτιδα. Η θεραπεία αυτή ωφελεί σήμερα εκατομμυρίων ασθενών που πάσχουν από την επώδυνη αυτή νόσο. Ο κύριος Κόλιας είναι επιστήμονας με μεγάλη επιστημονική ευρυμάθεια και αξίζει, νομίζω, να πω δύο λόγια από αυτά τα οποία έχει γράψει ο νομπελίστας Μπόιτλερ, αυθεντία παγκοσμίως στη μελέτη του TNF, και λέει για τον Κόλια τα εξής. Είναι ένας μεγάλος πρωτοπόρος στην ανάπτυξη της διαγωνιδιακής έρευνας. Ολίγιστοι σαν κι αυτόν επιστήμονες έχουν συμβάλει στην έρευνα των κοιτοκοινών και ακόμη λιγότεροι συνέβαλαν τόσο εμπεριστατωμένα όσο ο κύριος Κόλιας. Επίσης, καθόρισε επακριβώς την πραγματικότητα και εξέπληξε όλον τον ερευνητικό κόσμο στον χώρο της γονιδιακής έρευνας, καθοδηγώντας την σε δρόμους που δεν είχαν οι άλλοι σκεφτεί. Και τέλος, η δουλειά του αναμφισβήτητα έδωσε τη μεγάλη όθηση για τη θεραπεία της ρευματοειδούς αρθρίτιδας. Ο κύριος Κόλιας και εν συνεχεία οι κλινικοί γιατροί, από την πλευρά των οποίων ιδιαιτέρως μιλώ, είναι το αντίστοιχο σε βοήθεια προς την κοινωνία των επιτευγμάτων ενός άλλου Έλληνα, του Κοτζιά, ο οποίος με τις έρευνες του βοήθησε και βοηθάει εκατομμύρια ασθενειών με Πάρκινσον. Με την επιπλέον μεγάλη διαφορά ότι τα επιτεύγματα του κυρίου Κόλια προήλθαν από έρευνες που πραγματοποιήθηκαν στην Ελλάδα. Ο κύριος Κόλιας είναι φυσικόν, έχει δημοσιεύσει περισσότερα από 150 επιστημονικά άρθρα και 40 ανασκοπήσεις. Το έργο του αναφέρεται στη βιβλιογραφία περισσότερα από 24.000 φορές με δείκτη Hirsch 69. Συγκαταλέγεται δε μεταξύ των πλέον αναφερομένων Ευρωπαίων ερευνητών στην ρευματολογία. Έχει επιβλέψει 15 διδακτορικούς φοιτητές και 24 μεταδιδακτορικούς. Πολλοί δε μαθητές του είναι σήμερα καθηγητές και ερευνητές σε κορυφαίους ακαδημαϊκούς οργανισμούς και αποτελούν μια νέα γενιά επιστημόνων που διαπρέπουν τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Τα γενετικά εργαλεία που αναπτύχθησαν στο εργαστήριό του, όπως για παράδειγμα διαγωνιδιακά ποντίκια ζωικά μοντέλα ασθενειών, έχουν διανεμηθεί και υποστηρίζουν την έρευνα σε εκατοντάδες ερευνητικούς οργανισμούς, όπως το Harvard, το Yale, το Johns Hopkins, το Stanford, η Oxford, η Καλιφόρνια, το Σικάγο και ούτω καθεξής. Όλα τα δημοσιευμένα μοντέλα ασθενειών που παρήγαγε το εργαστήριό του έχουν κατατεθεί σε βιοτράπεζες της Αμερικής και της Ευρώπης για ελεύθερη ερευνητική χρήση από ακαδημαϊκά εργαστήρια. Την τελευταία δεκαετία το εργαστήριο του κυρίου Κόλια χρηματοδοτήθηκε από ανταγωνιστικά ερευνητικά προγράμματα της Ευρώπης ύψους άνω των 18 εκατομμυρίων ευρώ.
Χαρακτηριστικό γνώρισμα της προσωπικότητας και του έργου του κυρίου Κόλλια, πέραν της ατομικής επιστημονικής του αριστείας, όπως ανέφερα προηγουμένως, είναι η αφοσίωση και καθοριστική συμβολή του στην ανάπτυξη ευρύτερων εθνικών υποδομών επιστημονικής και τεχνολογικής αριστείας. Το Ινστιτούτο Φλέμινγκ αποτελεί σήμερα ένα κορυφαίο ερευνητικό κέντρο αριστείας στην Ελλάδα, με διεθνή καταξίωση στον χώρο της βιοιατρικής και μεταφραστικής έρευνας. Ενδεικτικά αναφέρω ότι το Φλέμινγκ, σε σύγκριση με ένα από τα κορυφαία, ίσως το κορυφαίο, διεθνώς ερευνητικά κέντρα όπως το European Molecular Biology Laboratory, το γνωστό MBL, έχει επιτύχει κατά μέσον όρο να έχει 52 αναφορές αναδημοσίευση έναντι 66 του MBL. Και όλα αυτά με τακτική επιχορήγηση αναερευνητή που δεν φτάνει ούτε στο 10% της αντίστοιχης επιχορήγησης του MBL. Υπό την επιστημονική και διοικητική του καθοδήγηση του κυρίου Κόλλια, το κέντρο παρήγαγε μέσα σε μια δεκαετία από την ίδρυσή του άνω των 250 πρωτότυπων ερευνητικών δημοσιεύσεων σε επιστημονικά περιοδικά υψηλωτάτου κύρους. Έχει πλούσιο εκπαιδευτικό έργο και συμμετοχή σε 8 εκπαιδευτικά δίκτυα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ολοκλήρωση περισσότερων από 50 διδακτορικών διατριβών, παραγωγή 4 διπλωμάτων ευρυσιτεχνίας για την διάγνωση και θεραπεία νόσων και άνω των 120 διεθνών και ελληνικών ανταγωνιστικών προγραμμάτων έρευνας με συνολικές χρηματοδοτήσεις 32 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή 250.000 ετησίως. Με βάση την τεχνολογική αριστεία και συνεισφορά του σε ευρωπαϊκό επίπεδο, το Φλέμινγκ συμμετέχει σήμερα με κεντρικό ρόλο στην ευρωπαϊκή ερευνητική υποδομή Infrafrontier και αναπτύσσει ήδη την αντίστοιχη ελληνική ερευνητική υποδομή, η οποία χρηματοδοτείται από το ΕΣΠΑ με 3,9 εκατομμύρια ευρώ. Τέλος, είναι βασικός συντελεστής σε νέους αναπτυξιακούς σχεδιασμούς της ιατρικής σχολής, όπως το Κέντρο Νέων Βιοτεχνολογιών και της Ελληνικής Ερευνητικής Υποδομής για την Εξατομικευμένη Ιατρική. Ως βασικό στόχο του εθνικού αναπτυξιακού του έργου, ο κύριος Κόλλιας πρόθεσε την δυνατότητα σύνδεσης των ερευνητικών αποτελεσμάτων με την παραγωγή. Το Φλέμινγκ ανέπτυξε κατά τη θητεία του μεγάλη τεχνογνωσία και εξειδίκευση σε σύγχρονες τεχνολογίες αιχμής, για τις οποίες το κέντρο παρέχει σήμερα υψηλού επίπεδου υπηρεσίες σε φαρμακευτικές και βιοτεχνολογικές εταιρείες, καθώς και σε άλλα ακαδημαϊκά ερευνητικά κέντρα της Ελλάδος και του εξωτερικού που ήδη ανέφερα. Το 2005 ο κύριος Κόλλιας ίδρυσε το Γραφείο Μεταφοράς Τεχνολογίας του Φλέμινγκ, το οποίο ανέπτυξε μοναδική για τα ελληνικά δεδομένα τεχνογνωσία στη διαχείριση πατεντών και αδειών εμπορικής εκμετάλλευσης στην βιοτεχνολογία. Το 2007 ίδρυσε την πρώτη εξαγωγική επιχείρηση τεχνοβλαστό του κέντρου Φλέμινγκ, την Βιομεντικόντα Ελλάς Ανώνυμη Εταιρεία, η οποία δοκιμάζει νέα φάρμακα για την διεθνή φάρμακοβιομηχανία σε προκλινικό επίπεδο πριν αυτά πάνε για κλινικές δοκιμές σε ανθρώπους. Εδίδαξε ο νέος ακαδημαϊκός με τον πλέον καταλυτικό τρόπο τι πρέπει να είναι και τι μπορεί να είναι η έρευνα και στην Ελλάδα. Μήτρα παραγωγικότητας και όχι εισπρακτική χωάνη δημοσίου χρήματος. Ότι η έρευνα δεν είναι βιοποριστική απασχόληση ή καταναλωτικό υλικό, είναι πρωταθλητισμός. Μια διεργασία ανάπτυξης που προσφέρει στο χώρο της υγείας, δεν απομυζά το χώρο της υγείας. Το έργο του κυρίου Κόλλια αναμφισβήτητα έχει διακριθεί διεθνώς. Ενδεικτικά αναφέρω μερικές από τις σημαντικότερες διακρίσεις του. Ο κύριος Κόλλιας έχει λάβει το Διεθνές Βραβείο του Ιδρύματος Μποδοσάκη στη Μοριακή Ιατρική και είναι εκλεγμένο μέλος του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Μοριακής Βιολογίας από το 2000. Πρόσφατα
έλαβε επιχορήγηση από το πρόγραμμα έμπειρων ερευνητών του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Έρευνας για τη μελέτη του ρόλου των μεσεγχηματικών κυττάρων στην ομοιόσταση και την παθοφυσιολογία του εντέρου. Το 2014 του απενεμήθη το Διεθνές Βραβείο Κάρολ Νάχμαν για πρωτοποριακές έρευνες στον τομέα της ρευματολογίας, την σημαντικότερη διεθνή διάκριση στον τομέα αυτό. Τέλος, έχει ήδη ανακοινωθεί ότι ο κύριος Κόλλιας έλαβε και θα του απονεμηθεί τον Φεβρουάριο του 2015 το πρώτο Guyenne Scientific Research Award. Συμπερασματικά, ο κύριος Γιώργος Κόλλιας είναι μία από τις μείζονες επιστημονικές προσωπικότητες στον χώρο της βιοιατρικής έρευνας στη χώρα μας και διεθνώς. Με παραδειγματική δύναμη ηρεμίας και ζηλευτή ήρεμη δύναμη στην έρευνα, άλλαξε την πορεία της ιατρικής στα χρόνια φλεγμονώδη νοσήματα. Έτσι ώστε να δίνεται κανείς αβίαστα να πει ότι η πορεία στην θεραπευτική αντιμετώπιση των νοσημάτων αυτών διακρίνεται προ και μετά τις έρευνες του κυρίου Κόλλια. Είναι από τους λίγους αυτούς πρωτοπόρους Έλληνες που με την προσφορά του, δημιούργημα αποκλειστικά στη χώρα μας, εξακτίνησε στον κόσμο όλο τις δυνατότητες που κρύβει η επιστημονική κοινότητα της Ελλάδος. Κύριε Πρόεδρε της Ακαδημίας Αθηνών, κυρίες και κύριοι ακαδημαϊκοί, ευχαριστώ τον κύριο Πρόεδρο της Ακαδημίας για τη θερμή υποδοχή και την ευγενική προσφώνηση. Ευχαριστώ τον καθηγητή ακαδημαϊκό κύριο Χαράλαμπο Ρούσο για την εξαιρετικά γενναιόδορη παρουσίαση των προσπαθειών μου, υπερβαίνοντας πολλές φορές τη δική μου αντίληψη της πραγματικότητας όταν συνέβαινε. Ευχαριστώ εσάς, κυρίες και κύριοι ακαδημαϊκοί, τον κάθε ένα από εσάς ξεχωριστά, για τη μεγάλη τιμή να με υποδέχεστε ως νέο μέλος στο ανώτατο πνευματικό ίδρυμα της χώρας. Επιτρέψτε μου να υποδεχθώ κι εγώ μαζί σας τους πολλούς εκλεκτούς προσκεκλημένους, φίλους και συναδέλφους, των οποίων η παρουσία σε αυτήν την αίθουσα με τιμά και με συγκινεί ιδιαίτερα. Αισθάνομαι πάντα μεγάλη ευχαρίστηση να αναφέρω δημόσια τους δασκάλους μου, τους συνεργάτες και φίλους μου που ενέπνευσαν και συνέβαλαν ο καθένας με το δικό του τρόπο σε ό,τι μικρό ή μεγαλύτερο καταφέραμε να παράγουμε και να ζούμε. Θέλω να αναφερθώ στον πρώτο προσωπικό μου δάσκαλο, στα χρόνια της διδακτορικής μου διατριβής, τον αείμνηστο καθηγητή Κωνσταντίνο Σέκερη, για τη σοφία και την πραότητα της σκέψης που μου μετέδιδε από τα πρώτα ανεξάρτητα επιστημονικά βήματά μου. Στους εξαιρετικούς δάσκαλους μου από τα χρόνια των μεταδιδακτορικών μου σπουδών στο Λονδίνο, τον Φρανκ Ρόσβελτ και τον Δημήτρη Κιούση, που μου δίδαξαν την τέχνη της επιστημονικής μεθόδου και με έσπρωξαν για τα καλά στην έξι της ευχαρίστησης να ανακαλύπτεις κρυμμένους κόσμους. Στους δεκάδες άξιους συνεργάτες και φοιτητές που εργάστηκαν εντατικά μαζί μου, στα ερευνητικά εργαστήρια που μαζί στήσαμε και αναπτύξαμε, στο Ελληνικό Ινστιτούτο Παστέρ και στο Ερευνητικό Κέντρο Φλέμινγκ. Επίσης, τους εκατοντάδες συνεργάτες, επιστήμονες και διοικητικούς, που μαζί δημιουργήσαμε μεγάλες υποδομές, ερευνητικές και επιχειρηματικές, με κοινό όραμα την εξάπλωση της αριστείας και της καινοτομίας στην πικρή μικρή πατρίδα. Είναι ο καθημερινός μου κόσμος και τους ευχαριστώ και συγχαίρω θερμά, γιατί σε έναν βαθμό τα καταφέραμε. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής σήμερα που μπορώ να καταθέσω δημόσια τη μεγάλη αγάπη και ευγνωμοσύνη που νιώθω για τους γονείς μου. Μαζί με την τύχη να μου δωρήσουν δύο σπουδαίους ανθρώπους για αδελφούς, κατάφεραν με λιγοστές ανέσεις, με απλότητα και διακριτικότητα, να γεμίσουν με ισορροπίες το συναίσθημα και τις αξίες μας. Σταθερή έμπνευση σε όλη τη διαδρομή μας, η σύντροφός μου, η Μυρτούλα, το ομορφότερο λουλούδι του κόσμου, το αίτιο και η αρχή,
αδιάλακτα δοσμένη στην τέχνη και τον πολιτισμό, τα μεταγγίζει καθημερινά στη ζωή μας, δίνοντας φτερά και μεθόδους πτήσης στους δύο εξαιρετικούς γιους μας, τον Πέτρο και τον Φίλιππο. Αυτά περί των προσωπικών αιτίων και οικοσυστημάτων. Σεβόμενος την ποικιλομορφία των εμπειριών και γνώσεων περί τη βιολογία του σημερινού ακροατηρίου, θα επιχειρήσω καταρχάς μια συνοπτική αφήγηση των θεμελιωδών ιδεών και γνώσεων που ιστορικά διέπλασαν και διαμόρφωσαν την εξέλιξη της βιολογικής σκέψης, ώστε να γίνουν κατά το δυνατόν περισσότερο κατανοητές οι σύγχρονες αντιλήψεις για την αρχιτεκτονική της ζωής και να φανούν ευκρινέστερα οι πιθανές εφαρμογές τους στη μηχανιστική κατανόηση των ασθενειών και της θεραπευτικής τους. Το 1979, ο Alfred North Whitehead, Άγγλος μαθηματικός και φιλόσοφος, στο μνημιώδες έργο του Process and Reality, διαδικασία και πραγματικότητα, αποτείει φόρο τιμής στη φιλοσοφία του Πλάτωνα, διατυπώνοντας την ιστορική και τιμητική για τους Έλληνες φράση «Η ευρωπαϊκή φιλοσοφική παράδοση δεν είναι παρά ένα σύνολο παραπομπών και υποσημειώσεων στο έργο του Πλάτωνα». Με μία αντίστοιχη φράση θα μπορούσαμε να αποτιμήσουμε ιστορικά τη σπουδαιότερη προσωπικότητα αρχαίου Έλληνα διανοητή και πρώτου βιολόγου του κόσμου, λέγοντας ότι η σύγχρονη σκέψη, η σύγχρονη βιολογική σκέψη, έχει τις ρίζες της στο μεγαλειώδες έργο και τις ευφυείς ιδέες του Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης, ο κατά τον Πλάτωνα νους της διατριβής, ο άνθρωπος που πρόσφερε πρωτότυπες ιδέες για τη λογική, την ποιητική, την πολιτική φιλοσοφία, μάλλον ενοχλημένος από την τοποθέτηση του Σπεύσιπου, ανιψιού του Πλάτωνα, ως διαδόχου του στη διεύθυνση της σχολής στην οποία μαθήτευσε και δίδαξε επί 20 χρόνια, εγκαταλείπει την Αθήνα και αποφασίζει να αναζητήσει την αρχή των όντων στην αρχαία πύρα της Λέσβου, κοντά στο μαγευτικό κόλπο της Καλονής. Μελετά με πρωτόγνωρη μεθοδικότητα και οξυδέρκεια και για πρώτη φορά με τόσο συστηματικό τρόπο τη δομή και τη λειτουργία, την αρχιτεκτονική δηλαδή της ζωής των πτηνών, των ψαριών, ερπετών, εντόμων και πολλών άλλων. Συλλέγει δεδομένα και πληροφορίες για το πού ζουν αυτοί οι οργανισμοί, πώς συμπεριφέρονται, πώς αναπτύσσονται, πώς αναπαράγονται και έτσι θέτει για πρώτη φορά σε τάξη το χάος της φυσικής ποικιλότητας και καταγράφει πάνω από 400 είδη ζώων με λεπτομερείς ανατομικές παρατηρήσεις σε πλέον των 100 από αυτά. Αναζητώντας τα βαθύτερα αίτια των πραγμάτων, δεν σταματά στη συλλογή δεδομένων και την περιγραφή της φύσης, αναζητά και διατυπώνει τη θεωρία που ενοποιεί και εξηγεί τις παρατηρήσεις του και εγκαθιδρύει τα πρώτα βήματα της επιστημονικής μεθόδου που μέχρι σήμερα ορίζουν μεθοδολογικά την επιστήμη. Τη συλλογή παρατηρήσεων και δεδομένων και τη διατύπωση υποθέσεων και θεωριών που τα εξηγούν. Παρατηρεί ότι κάποια είδη ζώων μοιάζουν με άλλα και διατυπώνει τη θεωρία της φυσικής κλίμακας, αναγνωρίζοντας για πρώτη φορά ότι οι πίθηκοι πρέπει να βρίσκονται μεταξύ των κατώτερων οργανισμών και του ανθρώπου. Αναζητά και περιγράφει την αρχή της ζωής και της ανάπτυξης των οργανισμών, μελετώντας έμβρια πτηνών ή ψαριών που μεγαλώνουν μέσα σε αυγά και θεμελιώνει έτσι την επιστήμη της εμβριολογίας. Περιγράφει την κληρονομικότητα, θεωρώντας ότι τα 4 στοιχεία της ύλης δεν είναι αρκετά από μόνα τους να εξηγήσουν την ομοιότητα των απογόνων με τους γονείς τους και ότι πρέπει να υπάρχει κάτι ακόμη, ένας μηχανισμός που να συνδυάζει τα στοιχεία της ύλης με τη σωστή σειρά, ώστε να λαμβάνουν την κατάλληλη μορφή που χαρακτηρίζει τους διάφορους οργανισμούς. Ονομάζει αυτό το άγνωστο σχέδιο οργάνωσης, το μηχανισμό που δίνει τάξη στα θεμελιώδη οργανικά στοιχεία της έμβιας ύλης, ως είδος ή μορφικό αίτιο. Αναζητώντας την ψυχή των όντων, αποκόπτει εσωτερικά τους όργανα και παρακολουθεί το θάνατό τους, διατυπώνοντας τη θεωρία ότι όλοι οι οργανισμοί έχουν ψυχή, αλλά όταν ένας οργανισμός πεθαίνει, πεθαίνει μαζί και η ψυχή του. Για τον Αριστοτέλη, η ψυχή είναι το σχέδιο που έχουμε μέσα μας για να επιβιώνουμε. Αυτό που κατασκευάζει και ρυθμίζει έναν οργανισμό. Είναι οι λειτουργίες που συνεισφέρουν στη ζωή τα όργανά του. Είναι οι αισθήσεις με τις οποίες ο οργανισμός αυτός αντιλαμβάνεται τον κόσμο. Αυτές οι διαπιστώσεις και βιολογικές
θεωρίες του Αριστοτέλη είναι αυτές οι ίδιες που ακόμη και σήμερα περιγράφουν την αρχιτεκτονική της ζωής. Αυτό που ο Αριστοτέλης ορίζει ως ψυχή, η βιολογία του 21ου αιώνα το ορίζει ως βιολογικό σύστημα, ενώ αυτό που αποκαλεί είδος ή μορφικό αίτιο το ονομάζει γενετικό υλικό, γονιδίωμα ή πιο πρόσφατα, όπως θα αναλύσω, ένα σύστημα διαχείρισης πληροφοριών. Διαφορά με τη σύγχρονη ορολογία? Ασφαλώς, αλλά σίγουρα ίδιες θεμελιώδεις ιδέες και νοήματα. Το έργο και οι ιδέες του Αριστοτέλη παρέμειναν σε ισχύ και διδάχθηκαν διαμέσου των αιώνων για περίπου 2.000 χρόνια, μέχρι και τα τέλη του Μεσαίωνα και την αρχή της πνευματικής επανάστασης της αναγέννησης. Οι πιο σύγχρονες αντιλήψεις για την αρχιτεκτονική της ζωής άρχισαν να διαμορφώνονται παράλληλα με τη σαρωτική επέλαση των νέων ιδεών της αναγέννησης και του διαφωτισμού, που απελευθερώνουν την ανθρώπινη νόηση από τις επί αιώνες μεταφυσικές, βιταλιστικές και τελεολογικές θρησκευτικές εξαρτήσεις και εγκαθιδρύουν την αυτόνομη βιολογική ύπαρξη όλων των έμβιων όντων και του ανθρώπου ως τη μόνη τεκμαρτή πραγματικότητα της ύπαρξής μας στη φύση. Τα στοιχεία που κατασκευάζουν την ύπαρξή μας είναι υλικά. Μπορούν να αναλυθούν σε όλο και διακριτότερα μέρη και να συντίθεται υπακούοντας σε φυσικοχημικούς νόμους. Η ζωή δομείται και λειτουργεί με βάση χημικές αντιδράσεις. Οι ρίζες αυτής της διαπίστωσης ανάγονται στην εμπνευσμένη δουλειά αρχικά του Λαβουαζιέ, που έδειξε ότι η αναπνοή και εξ αυτής η ζωή είναι κατά βάση μια διαδικασία καύσης που απελευθερώνει ενέργεια, θερμότητα, όπως ακριβώς η καύση άνθρακα. Τα έμβια όντα είναι χτισμένα από χημικές ενώσεις και πολυμερή με βάση τον άνθρακα, το οξυγόνο, το υδρογόνο, το άζωτο και άλλα ιχνοστοιχεία. Ο Λουί Παστέρ προσέφερε ακόμη πιο πιστικές αποδείξεις για τη σημασία της χημείας ως βασικού χαρακτηριστικού της ζωής, όταν έδειξε ότι για την ανάπτυξη νέων ζώντων οργανισμών, όπως οι ζυμομύκητες κατά τη διαδικασία της ζύμωσης, απαιτείται κατά τη σύνθεσή τους να ενσωματωθούν ολόκληροι κύκλοι χημικών αντιδράσεων. Με φυσικοχημικές αντιδράσεις συντίθεται μακρομόρια, όπως οι πρωτεΐνες, τα ένζημα, το DNA, το RNA. Χιλιάδες από αυτά μέσα στο μικρό χώρο ενός κυτάρου συνομιλούν μεταξύ τους, όπως τα κλειδιά με τις κλειδαριές τους. Μεταφέρουν και ανταλλάσσουν πληροφορίες, μετατρέπουν και μετατρέπονται, δημιουργούν νέες ενώσεις, εκτελούν βιοχημικά προγράμματα, υποστηρίζουν δυναμικά τις κυταρικές λειτουργίες, την ομοιόσταση, την προσαρμογή στο περιβάλλον, την απόκριση σε ερεθίσματα για πολλαπλασιασμό, διαφοροποίηση ή ακόμη και για τον προγραμματισμό του θανάτου τους. Η βασική μονάδα οργάνωσης της ζωής, τόσο σε δομικό όσο και σε λειτουργικό επίπεδο, είναι το κύτταρο. Το μικρότερο σύστημα που διατηρεί όλα τα χαρακτηριστικά της ζωής. Τη χημεία, το μεταβολισμό των μακρομορίων, την αναπαραγωγή και την κληρονομικότητα. Τα βιολογικά συστήματα έχουν επίσης την ικανότητα να αυτοοργανώνονται σε υπερδομές, από οργανίδια κυτάρων σε κύτταρα, σε ιστούς, όργανα, συστήματα, οργανισμούς, πληθυσμούς, βιολογικές κοινότητες, οικοσυστήματα και τελικά τη βιόσφαιρα. Ποια είναι λοιπόν αυτή η δύναμη της φύσης που ενοποιεί τα χαρακτηριστικά της ζωής σε μια διαδικασία ανάπτυξης, αναπαραγωγής και επιβίωσης των οργανισμών και της βιόσφαιρας? Από τα μέσα του 18ου αιώνα και μέχρι τις αρχές του 19ου συντελείται σταδιακά μια πνευματική απαγκίστρωση από τον εκκλησιαστικό δογματισμό της σταθερότητας της φύσης και της δημιουργίας της από το Θεό, και εμφανίζονται οι πρώτες σκέψεις και ιδέες για την συνεχή μεταμόρφωση και εξέλιξη της φύσης και των οργανισμών. Η εξέλιξη του έμβιου κόσμου και όχι μόνο, η εξέλιξη των κοινωνιών, της οικονομίας, των πάσης φύσεως συστημάτων είχε πλέον ενσωματωθεί στις κοσμολογικές, βιολογικές και κοινωνικές αντιλήψεις του 19ου αιώνα. Ο μεταλλακτισμός, η ιδιότητα των οργανισμών να μεταλλάσσονται και να κληρονομούν τις μεταλλάξεις τους στις επόμενες γενναίες, είχε διατυπωθεί από τον Λαμάρκ. Η έννοια της φυσικής επιλογής είχε και αυτή εντυπωθεί στη συνείδηση των επιστημόνων ως εξελικτικός μηχανισμός, είτε θεωρητικά από φυσικούς φιλοσόφους, ή τέλος πολύ πιο πρακτικά από την ίδια την τεχνητή επιλογή που χρησιμοποιούσε ο άνθρωπος
για τη δημιουργία νέων χαρακτηριστικών σε οικόσιτα ζώα. Η ιστορία της βιολογίας όμως έμελε να περιμένει λίγα χρόνια ακόμη για να γυρίσει σελίδα σε ένα μεγάλο νέο κεφάλαιο που συγγράφεται ακόμη και μέχρι τις μέρες μας. Το 1857 ο Κάρολος Δαρβίνος και ο Άλφρεντ Ράσελ Γουάλας με μια πραγματικά μοναδική επιστημονική έμπνευση ενοποίησαν αυτές τις ιδέες και αντιλήψεις σε μια ολοκληρωμένη θεωρία της εξέλιξης των ειδών. Παρατηρήστε την απλότητα σε όλη της την ομορφιά, την ποίηση και την αισθητική της επιστήμης. Όλη η ιστορία του κόσμου και η εξήγηση της φύσης μέσα σε δύο απλές φράσεις. Πρώτον, μέσω τυχαίων μεταλλάξεων οι οργανισμοί κληρονομούν στους απογόνους τους διαφορετικά χαρακτηριστικά. Τα διαφορετικά χαρακτηριστικά επιβιώνουν ασύμμετρα μέσω της φυσικής επιλογής σε μεγαλύτερους αριθμούς απογόνων και εν τέλει μονιμοποιούνται σε επίπεδο πληθυσμών, δημιουργώντας νέα είδη. Η θεωρία της εξέλιξης μέσω της φυσικής επιλογής εξηγούσε μια για πάντα το συγκεκριμένο μηχανισμό της φύσης να δημιουργεί την τεράστια ποικιλότητα των έμβιων όντων στον πλανήτη μας, εξηγούσε την καταγωγή τους και κυρίως την καταγωγή του ίδιου του ανθρώπου, την ομοιότητα και ποικιλότητα της ζωής σε όλο το φάσμα των εκατομμυρίων ειδών οργανισμών που ζουν στον πλανήτη μας. Δυστυχώς πάντως, παρά το ότι η θεωρία της εξέλιξης είναι όχι μόνο ένα επιστημονικό γεγονός, αλλά και μέγιστη πνευματική και υπαρξιακή έμπνευση και ανακούφιση για τον άνθρωπο της γνώσης και τον πολιτισμό του, οι αδικαιολόγητα καταστροφικές χρόνιες έρηδες μεταξύ επιστήμης και θρησκείας δεν έχουν ακόμη, 160 χρόνια μετά, επιτρέψει την ευρεία ενσωμάτωση της νέας αυτής αντίληψης για τη ζωή στην παιδεία των πολιτών και πολλές φορές ούτε καν στην εκπαίδευσή τους. Η αναζήτηση της χημικής εξήγησης των κληρονομούμενων χαρακτηριστικών, που κατά τη θεωρία της εξέλιξης μεταλλασσόμενα προσφέρουν τη βάση για τη φυσική επιλογή και την εξέλιξη των ειδών, φέρνουν στο προσκήνιο νέες ιδέες και θεωρίες για τη σύστασή τους. Η κληρονομικότητα, όπως θεμελιώνεται από τον Μέντελ, τον πατέρα της γενετικής, το 1900, καταδεικνύει ότι μέσα στο υλικό που κληρονομείται βρίσκεται και η βάση του σχηματισμού των χαρακτηριστικών κάθε έμβιου όντος και ότι αυτός ο συγκεκριμένος γονότυπος εκφράζει και έναν αντίστοιχο φαινότυπο. Το 1944 ανακαλύπτεται το δεσόξυριβοζωνουκλεϊνικό οξύ, το DNA, ως το κληρονομούμενο συστατικό των χρωματοσωμάτων. Η αναγνώριση της δομής του DNA από τους Watson, Crick, Wilkins και Franklin το 1953 ως μιας διπλής έλικας αποτελούμενης από συμπληρωματικές αλυσίδες νουκλεοτιδίων απαντά επαναστατικά σε όλα τα ερωτήματα σε σχέση με την κληρονομικότητα, την κωδικοποίηση και την αντιγραφή της πληροφορίας του γονιδιώματος και ενοποιεί την εξελικτική βιολογία με τη γενετική και τη βιοχημία. Η ύπαρξη αποκλειστικά των ίδιων 4 νουκλεοτιδικών βάσεων του DNA, των γνωστών C, G, A και T, της κοιτιδίνης, γουανίνης, αδενίνης, θυμίνης, σε όλους τους γνωστούς στον άνθρωπο οργανισμούς, από τα βακτήρια μέχρι τον ίδιο τον άνθρωπο, αλλά και η λειτουργία σε όλους ανεξαιρέτως τους οργανισμούς του ίδιου κώδικα μετατροπής του DNA σε πρωτεΐνες, κατέδειξε και μηχανιστικά αυτό που προέβλεπε η θεωρία της εξέλιξης, την ενοποιημένη εξελικτικά καταγωγή των ειδών από έναν ή λίγους κοινούς προγόνους. Το γονίδιο. Το τμήμα του DNA που κωδικοποιεί μια πρωτεΐνη αναδύεται ως η κεντρική μονάδα, ο πυρήνας για την κατανόηση κάθε κυταρικής και οργανικής λειτουργίας. Οι επιστήμονες θεωρούν ότι με τη μελέτη και κατανόηση της λειτουργίας των πεπερασμένων σε αριθμό γονιδίων θα είναι πλέον εφικτή η αποκάλυψη των μυστικών της ζωής και η πλήρης εξήγηση της φυσιολογίας και παθολογίας των οργανισμών. Οι υποσχέσεις της νέας επιστήμης της μοριακής βιολογίας για την κατανόηση της γενετικής και μεταβολικής βάσης των ασθενειών και την προώθηση θεραπείων έχουν σημαντικό αντίκτυπο όχι μόνο στην εντατικοποίηση των ερευνητικών προσπαθειών, αλλά και στην κινητοποίηση της φαρμακευτικής βιομηχανίας, που ενσωματώνει στην ιατρική πράξη εκατοντάδες νέα προϊόντα κλινικών εφαρμογών, μεταμορφώνοντας τη διάγνωση και θεραπεία των ασθενειών, αλλά και τις ίδιες τις οικονομίες των κρατών που επενδύουν σε αυτή τη νέα βιοτεχνολογική επανάσταση.
Η γονιδιοκεντρική αντίληψη για την οργάνωση της ζωής παγιώνεται και πέρα από την επιστημονική κοινότητα, στη συνείδηση των ανθρώπων, οι οποίοι χρησιμοποιούν πλέον στην καθημερινότητά τους τις έννοιες του γονιδίου και του γενετικού υλικού, για να αναφερθούν ακόμη και σε συμπεριφορικά χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα συχνά ακούμε να διατυπώνεται θυμοσοφικά η ρίση «το φιλότιμο είναι στο DNA», είναι στα γονίδια του Έλενα. Η επανάσταση του γονιδίου οδηγεί σε ανατρεπτικές αλλαγές στον τρόπο ζωής μας μέσα από την εκρηκτική ανάπτυξη της γενετικής μηχανικής, που επιτρέπει πια όχι μόνο να κατανοήσουμε, αλλά και να παρέμβουμε πάνω στην ίδια τη ζωή. Τα παραδείγματα είναι πολυάριθμα. Οι τεχνικές ανασυνδυασμένου DNA, η γενετική μηχανική, επιτρέπει τη μεταφορά εξωγενών γονιδίων σε κύτταρα και δι' αυτή στην παραγωγή πρωτεϊνών με θεραπευτικές ιδιότητες, όπως για παράδειγμα της ινσουλίνης, από τις πρώτες πρωτεΐνες που παρασκευάστηκαν με τις νέες τεχνολογίες και που χρησιμοποιείται σήμερα για τη θεραπεία εκατομμυρίων ανθρώπων που πάσχουν από το διαβήτη. Ο διαγνωστικός γενετικός έλεγχος αποτελεί πλέον πρακτική ρουτίνας για την ανίχνευση μεταλλάξεων που οδηγούν σε γενετικές ασθένειες, όπως η μεσογειακή ανεμία, η κυστική ίνωση και άλλες, καθώς και για τον προσδιορισμό της γενετικής προδιάθεσης σε πολυπαραγωγικά νοσήματα ή γενετικές ανομαλίες, όπως για παράδειγμα τα γνωστά μας γονίδια BRCA και μία σειρά από άλλα που σχετίζονται με τον καρκίνο του μαστού. Οι τεχνολογικές εξελίξεις στην παρεμβατική γενετική επιτρέπουν για πρώτη φορά τη διαγένεση, την πρόσθεση ή αφαίρεση γονιδίων σε ολόκληρους οργανισμούς, δίνοντας τη δυνατότητα να μελετάται η λειτουργία τους στην ανάπτυξη, τη φυσιολογία και την ασθένεια των οργανισμών, ιδιαίτερα των θηλαστικών, όπως η πειραματική ποντική, τον οποίον η φυσιολογία προσομοιάζει κατά πολύ στη φυσιολογία του ανθρώπου. Σε εκείνη την περίοδο της δεκαετίας του 1990 εντάσσονται και οι ερευνητικές προσπάθειες του δικού μας εργαστηρίου στο Ελληνικό Ινστιτούτο Παστέρ, όταν εφαρμόσαμε τις πρωτοποριακές για την εποχή τεχνολογίες της διαγένεσης και μπορέσαμε να προσθέσουμε γονίδια του ανθρώπου σε γονιμοποιημένα οάρια ποντικού. Τα εξωγενή αυτά γονίδια ενσωματώνονται κατά την ανάπτυξη του εμβρίου ποντικού σε όλα τα κύτταρα του όριμου οργανισμού και κληρονομούνται στους απογόνους τους. Με τις τεχνολογίες αυτές μπορεί κανείς να χειριστεί την γονιδιακή δομή των χρωματοσωμάτων, ώστε να τροποποιήσει ποσοτικά, χρονικά ή τοπολογικά, ιστοειδικά όπως λέγεται, την έκφραση ενός γονιδίου. Ανακαλύψαμε ότι αν ενσωματώσουμε και υπερεκφράσουμε σε διαγωνιδιακούς ποντικούς ένα γονίδιο του ανθρώπου που κωδικοποιεί μία πρωτεΐνη του ανασωπητικού μας συστήματος, τον αποκαλούμενο παράγοντα νέκρωσης των όγκων, Tumor Necrosis Factor, TNF, οι ποντικοί αναπτύσσουν μία ασθένεια που προσομοιάζει σε κάθε λεπτομέρεια με την ανθρώπινη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Έτσι μπορέσαμε να κατασκευάσουμε ένα μοντέλο πρότυπο της ανθρώπινης ασθένειας σε ποντικούς, το οποίο μας επέτρεψε να μελετήσουμε σε βάθος και άλλα χαρακτηριστικά της βιολογίας της και να δείξουμε νέους τρόπους αντιμετώπισης της, όπως με τη χρήση αντισωμάτων εναντίον του TNF. Η φαρμακευτική βιομηχανία εκείνης της εποχής είχε ήδη αναπτύξει για κλινική χρήση αντισώματα εναντίον του TNF και τα χρησιμοποίησε θεραπευτικά εναντίον της σηπτικής καταπληξίας, της σύψης. Αλλά οι πρώτες κλινικές δοκιμές σε ασθενείς με αυτό το σύνδρομο απέτυχαν παταγωδώς. Τα αποτελέσματά μας στο μοντέλο της ασθένειας στον ποντικό κατάφεραν να στρέψουν το ενδιαφέρον της φαρμακοβιομηχανίας στη χρήση των αντι-TNF αντισωμάτων κατά της ρευματοειδούς αρθρίτιδας, η οποία, όπως αποδείχθηκε λίγα χρόνια αργότερα από κλινικές δοκιμασίες του 1994, ήταν άκρως αποτελεσματική. Οι βιολογικοί αυτοί παράγοντες υπάρχουν σήμερα στα φαρμακεία, θεραπεύουν με μεγάλη επιτυχία την ανθρώπινη νόσο, αλλά και άλλες νόσους, όπως την εντερίτιδα του Κρόν, τις σπόνδυλοαρθρίτιδες, την ψωρίαση και την ψωριασική αρθρίτιδα. Έως σήμερα έχουν αναπτυχθεί και χορηγούνται περισσότερα από 200 νέα βιολογικά φάρμακα σε πολλές διαφορετικές ασθένειες, όπως στους διάφορους τύπους καρκίνου, στις λοιμώδεις νόσους, το άσθμα, τη σκλήρηση κατά πλάκας, αυτοάνωσες νόσους, αιματολογικές και άλλες. Οι θεραπείες με τα αντι-TNF αντισώματα ήταν οι πρώτες επιτυχείς βιολογικές θεραπείες που εφαρμόστηκαν σε χρόνιες φλεγμονώδεις ασθένειες και αποτελούν μέχρι και σήμερα το πρότυπο ανάπτυξης τέτοιων θεραπείων και ως κλινικών πρωτοκόλων, αλλά και ως καινοτόμων τεχνολογιών βιομηχανικής και φαρμακολογικής ανάπτυξης.
Η νεότερη εποχή της μοριακής γενετικής άρχισε να εμφανίζεται μόλις την προηγούμενη δεκαετία, με την ανάπτυξη τεχνολογιών που έδιναν τη δυνατότητα να αναλύεται ταχύτερα και σε μεγαλύτερη κλίμακα η αλληλουχία του DNA των οργανισμών. Η εποχή αυτή ονομάστηκε η εποχή της γονιδιωματικής και ξεκίνησε το 1995 με το τιτάνιο έργο της πλήρους αλληλούχησης, της ανάγνωσης δηλαδή της συγκεκριμένης σειράς των 3 δισεκατομμυρίων νουκλεοτιδικών βάσεων που περιέχει το γονιδίωμα του ανθρώπου στα 23 ζεύγη χρωματοσωμάτων του. Το έργο αυτό, παρότι ανεμένεται να ολοκληρωθεί σε 20 με 30 χρόνια, ολοκληρώθηκε σε μόλις 6, το 2001. Η συγκριτική ανάλυση των γονιδιωμάτων των οργανισμών και οι δοκιμασίες που αποκάλυπταν με σχεδόν φρενήρις ρυθμούς τη λειτουργική συνεισφορά των γονιδίων στην ανάπτυξη φυσιολογικών ή παθολογικών καταστάσεων άρχισαν να παράγουν πολλά νέα και καινοτόμα αποτελέσματα, τα οποία όμως, όπως συχνά συμβαίνει μετά από μια υπερβολική εξέλιξη επιστημονικών ιδεών, άρχισαν να αποδυναμώνουν παρά να ενισχύουν το κυρίαρχο δόγμα της μοριακής γενετικής, ότι δηλαδή τα γονίδια και το DNA είναι αυτά που καθορίζουν τη μορφογένεση και λειτουργικότητα των οργανισμών. Μια πρώτη σημαντική διαπίστωση ήταν ότι ο αριθμός των γονιδίων από μόνος του δεν εξηγούσε τη βιολογική πολυπλοκότητα. Για παράδειγμα, εκτιμήθηκε ότι ο συνολικός αριθμός των γονιδίων του ανθρώπου είναι περίπου 25.000, ενώ ο αριθμός των γονιδίων του κομψού σκουλικιού, όπως λέγεται, της Kyanorhabditidas elegans, είναι περίπου 25.000, ενώ ο αριθμός των γονιδίων του Arabidopsis thaliana, του αγριόχορτου, 27.000, της μύγας 14.000 γονίδια και της μονοκύτταρης ζύμης περίπου 6.000. Σε μια πιο γλαφυρή έκδοση της ίδιας διαπίστωσης ανακοινώθηκε ότι ο άνθρωπος μοιράζεται το 25% των γονιδίων του με αυτά μιας μπανάνας. Από την άλλη πλευρά, διαπιστώθηκε ότι μεταξύ διαφορετικών αλλά εξελικτικά κοντινών οργανισμών, όπως ο χιμπατζής με τον άνθρωπο, οι διαφορές σε επίπεδο γονιδιώματος είναι ελάχιστες, μόνο 1 έως 2% διαφορές στην αλληλουχία ολόκληρου του DNA. Παρόλη αυτή τη γονιδιωματική ομοιότητα, όμως, μπορεί εύκολα κανείς να αναγνωρίσει σημαντικές διαφορές στη μορφολογία, τη συμπεριφορά, τη γλώσσα, τη συνείδηση, την ευαισθησία σε μολυσματικές ασθένειες όπως το AIDS και η ελονοσία. Ακόμα και μεταξύ δύο ανθρώπων, των οποίων τα γονιδιώματα είναι σχεδόν πανομοιότυπα, υπάρχουν σημαντικές διαφορές στο φαινότυπο και κανένας άνθρωπος δεν είναι ίδιος με τον συνάνθρωπό του, ούτε μορφολογικά, ούτε βέβαια νοητικά ή λειτουργικά. Με τις σύγχρονες γενετικές δοκιμασίες που καθημερινά ενισχύονται ως προς τη διακριτική τους ικανότητα, αρχίζουμε να διαβάζουμε πλέον την αλληλουχία DNA μοναδιαίων κυττάρων του σώματός μας και να αντιλαμβανόμαστε ότι γενετικά εμφανιζόμαστε σε πολλές περιπτώσεις με μια μοσαϊκή ως προς το DNA μορφή. Κάτι τέτοιο το έχουμε συνηθίσει ως χαρακτηριστικό των καρκινικών κυττάρων που αναπτύσσονται στο σώμα και τα οποία αποκτούν πλήθος γενετικών μεταλλαγών διαφορετικών σε σχεδόν κάθε καρκινικό κύτταρο ξεχωριστά. Πολύ πιο πρόσφατα όμως τεκμηριώθηκε και μη καρκινικά κύτταρα του σώματός μας παρουσιάζουν σημαντικές διαφορές στο DNA τους, γεγονός που εξηγεί πλέον αιτιοπαθολογικά μια σειρά ασθενειών από νευροψυχιατρικά σύνδρομα και διαφόρων τύπων αυτισμούς μέχρι τη μυϊκή δυστροφία, την αιμοφιλία και την καρδιακή αρρυθμία. Οι περιπτώσεις όπου μία ασθένεια είναι αποτέλεσμα δυσλειτουργίας ενός και μόνο γονιδίου είναι σχετικά σπάνιες. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει υπολογίσει σε ένα διεθνές σύστημα ταξινόμησης 70.000 διαφορετικούς κωδικούς ασθενειών, εκ των οποίων μόνο 2% μπορούν να θεωρηθούν μόνο γονιδιακές. Είναι πλέον ξεκάθαρο μέσα από μελέτες γενετικών συσχετισμών ότι πολύπλοκες ασθένειες όπως ο διαβήτης, οι καρδιοπάθειες, οι νευρολογικές ασθένειες, οι χρόνιες φλεγμονώδεις παθήσεις, ο καρκίνος και άλλες σχετίζονται η κάθε μία με ένα μεγάλο αριθμό πιθανών δυσλειτουργικών γονιδίων, καθένα από τα οποία απαντάται με διαφορετική συχνότητα σε κάθε άνθρωπο και συνεισφέρει συνήθως κατά ένα μικρό ποσοστό στην παθογένεια της νόσου. Για παράδειγμα, έχουν υπολογιστεί μέχρι σήμερα πάνω από 1.000 γενετικοί τόποι να συνεισφέρουν στην προδιάθεση για καρκίνο του μαστού και πάνω από 100 στις κλίσεις κατά πλάκα, στη ρευματοειδή αρθρίτιδα και στις χρόνιες εντερίτιδες.
Η εποχή της παντοκρατορίας των γονιδίων έχει λοιπόν παρέλθει. Τα γονίδια από μόνα τους δεν μπορούν να εξηγήσουν τη φυσιολογία και την ασθένεια. Η πληροφορία που μεταδίδεται από ένα γονίδιο φαίνεται να συνδυάζεται στη συνέχεια με πολλαπλά επίπεδα άλλων πληροφοριών που τελικά θα οδηγήσουν σε μια φυσιολογική ή παθολογική κυταρική απόκριση. Η μέχρι σήμερα αναγωγική προσέγγιση της βιολογίας για την κατανόηση της γονιδιακής λειτουργίας παρήγαγε σημαντική γνώση για το μέρος ενός βιολογικού μηχανισμού, αλλά δεν μπόρεσε ακόμη να κατανοήσει το όλον. Ο Κορνήλιος Καστοριάδης διατυπώνει με εξαιρετική καθαρότητα τη σχέση του μέρους προς το όλο, γράφοντας «Κατά τη σύνθεση των μερών υπάρχει μια τυχαία ανάδυση νοήματος που δεν συνάγεται δια της αναγωγής ή της παραγωγής, αλλά δια της ανάδυσης πιθανοτήτων που δεν προϋπήρχαν». Πώς λοιπόν η συμπεριφορά ενός ολοκληρωμένου συστήματος αναδύεται από τις ιδιότητες των μερών του, πώς οι ιδιότητες και οι δυνατότητες των κυτάρων αναδύονται από τις ιδιότητες των γονιδίων, των πρωτεϊνών ή άλλων μορίων που τα αποτελούν. Αντιλαμβανόμαστε πλέον τα πολύπλοκα βιολογικά συστήματα ως σύνθετα προσαρμοζόμενα δίκτυα, συγκροτούμενα από πολλά στοιχεία, το καθένα με τις δικές του διασυνδέσεις, πολλές από αυτές μη γραμμικές και πολλές από αυτές να αλλάζουν και να επαναπροσαρμόζονται μέσα στον χρόνο. Τα συστατικά της ζωής, το DNA, τα RNA, οι πρωτεΐνες δεν δρούν ατομικά και γραμμικά, αλλά αλληλεπιδρούν συνθετικά και διαχειρίζονται πληροφορίες με τη μορφή δυναμικών και πολύπλοκων δικτύων. Σε μια μεταφορική απόδοση των μοριακών και βιοχημικών διαδικασιών που συνιστούν ένα κύτταρο, θα μπορούσαμε με αρκετή πιστότητα να το προσομοιάσουμε με το ηλεκτρονικό διάγραμμα, το hardware, ενός υπολογιστή, με διασυνδέσεις μετάδοσης και μετατροπής της πληροφορίας που ακολουθεί εντολές από ένα λογισμικό, το software. Μόνο που στην περίπτωση του ζώντος κυτάρου, οι διασυνδέσεις του, το χημικό του διάγραμμα, το chemware, δεν παραμένει σταθερό όπως ενός υπολογιστή, αλλά διαμορφώνεται εκ νέου κάθε στιγμή που περνά, μέσα σε ένα υδατικό διάλειμμα, ακολουθώντας πολυπλοκότερες υπολογιστικές διαδικασίες και εντολές, από ένα δυναμικό νευρονικού τύπου λογισμικό, το οποίο ο Dennis Bray στο ομότιτο βιβλίο του ονόμασε εφάνταστα ως wetware. Η κυταρική λειτουργία πρέπει να εκλειφθεί περισσότερο ως διαδικασία, που εμπεριέχει τη μεταβλητότητα, τη ρύθμιση, την πλαστικότητα και τον χρόνο, παρά σαν μια στατική μηχανική δομή που εκτελεί συγκεκριμένες εντολές. Τα κύτταρα γεννιούνται, ζουν, μετατρέπονται και πεθαίνουν. Είναι πολύπλοκα, αναπτυσσόμενα και προσαρμοζόμενα συστήματα. Περνάει ο χρόνος από μέσα τους, αναπτύσσουν τη δική τους μοριακή μνήμη. Είναι και γίνονται, δείχνουν μεγάλη εξειδίκευση και έχουν μεγάλη πλαστικότητα. Η αλληλουχία του DNA δεν αποτελεί το βιβλίο της ζωής, όπως πανηγυρικά ανακοίνωσαν το 2001 μετά την πλήρη αλληλούχηση του γονιδιώματος του ανθρώπου σε κοινή του συνέντευξη οι πρωθυπουργοί της Μεγάλης Βρετανίας και των ΗΠΑ. Το DNA είναι το λεξικό των όρων μιας βιολογικής γλώσσας, η οποία όμως για να εκφραστεί ως γλώσσα και ως λειτουργία της λείπει το συντακτικό. Αυτό που ο Αριστοτέλης ονόμασε μορφικό αίτιο, δηλαδή τη συγκεκριμένη σωστή σειρά με την οποία θα συντεθούν τα στοιχεία της ύλης, ώστε να λάβουν την κατάλληλη μορφή και να οδηγήσουν σε ένα συγκεκριμένο φαινότυπο. Η πρόκληση του άμεσου μέλλοντος είναι η κατανόηση αυτών των αιτιολογικών σχέσεων που συνδέουν τη γενετική σύσταση του κάθε ανθρώπου και το περιβαλλοντικό του ιστορικό, δηλαδή των ιδιαίτερων συνθηκών μέσα στις οποίες έχει αναπτυχθεί και ζήσει. Σήμερα έχουν αρχίσει να διαφαίνονται οι πρώτες νέες κορυφές αυτού του παγόβουνου. Εξατομικευμένες γονιδιωματικές προσεγγίσεις εφαρμόζονται ήδη επιτυχώς στη διάγνωση και θεραπευτική ασθενειών όπως ο καρκίνος. Για παράδειγμα, είναι γνωστό ότι οι γενετικές μεταλλάξεις σε ογκογονίδια, σε ασθενείς που πάσχουν από καρκίνο, μπορούν να προβλέψουν αν ο ασθενής θα ανταποκριθεί στη θεραπεία. Έτσι λοιπόν, έλεγχος του καρκινικού όγκου για βιοδείκτες συγκεκριμένων ογκογονιδίων μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένες θεραπείες μόνο σε εκείνους τους ασθενείς που γνωρίζουμε ότι θα ανταποκριθούν. Η δυνατότητα για ευρύτερες εφαρμογές εξατομικευμένης θεραπευτικής
θα εξαρτηθεί από την ικανότητά μας να καταγράψουμε και κατανοήσουμε σε βάθος πολυπλοκότερες αλληλεπιδράσεις του γονιδιώματος με το περιβάλλον του, όχι μόνο μέσα στον οργανισμό, αλλά και με εξωγενείς παράγοντες, όπως την έκθεσή του σε παθογόνους οργανισμούς και χημικές ουσίες, τις διατροφικές του συνήθειες, το κλίμα, ακόμη και τις συνθήκες μέσα στις οποίες αναπτύχθηκε ως έμβριο. Τελευταία, αναγνωρίζεται όλο και περισσότερο η σημασία του ότι ο άνθρωπος είναι συμβιωτικός οργανισμός. Μικροοργανισμοί συνυπάρχουν και συμβιώνουν μέσα μας, αναπτύσσονται σε δικές τους κοινωνίες, στο δέρμα, στους πνεύμονες, στο έντερο. Πάνω από 100 τρισεκατομμύρια βακτήρια που ανήκουν σε 10.000 διαφορετικά είδη ζουν μέσα στο ανθρώπινο σώμα, 10 φορές περισσότερα από ό,τι τα ανθρώπινα κύτταρα. Με σχεδόν καθημερινές βιβλιογραφικές ενδείξεις, αναγνωρίζουμε ότι τα μικρόβια αυτά επιτελούν ένα εξαιρετικά σημαντικό έργο στην ομοιόσταση του οργανισμού μας, ενώ αλλοιώσεις τους εμπλέκονται άμεσα με πλήθος ασθενειών που μπορεί να εμφανίσουμε. Παθολογικές καταστάσεις όπως η παχυσαρκία, η αυτοανοσία, οι αλλεργίες, οι ιογενείς γαστρεντερίτιδες, έχει δειχθεί πλέον ότι συνδέονται άμεσα με τη σύσταση της βακτηριακής πανίδας που κατοικεί μέσα μας, η οποία μεταβάλλεται και εκείνη σε ένα διαρκή διάλογο με τα κύτταρά μας και το περιβάλλον. Έχουμε μεταβεί σήμερα στην εποχή της δικτυακής ιατρικής, που μας φέρνει αντιμέτωπους με τη μοριακή πολυπλοκότητα των ασθενειών και απαιτεί την ανάλυση και κατανόηση της δικτυακής σύστασης του συνόλου των παραγόντων που αλληλεπιδρούν και χαρακτηρίζουν τη φυσιολογική ή την παθολογική κατάσταση. Η ασθένεια θεωρείται πλέον συνέπεια διαταραχών των ένδο- και διακυταρικών δικτύων που συνδέουν τους ιστούς. Συνδέουν τα όργανα και το περιβάλλον των βιολογικών συστημάτων. Η πολυπλοκότητα του δικτύου αυτού του ανθρώπινου αλληλεπιδρώματος, όπως λέγεται, το οποίο αποτελείται από περίπου 10 τρισεκατομμύρια κύτταρα, κάθε ένα από τα οποία περιέχει 25.000 γονίδια, 200.000 πρωτεΐνες και σειρά άλλων ρυθμιστικών παραγόντων, είναι τρομακτική σε όγκο. Η σύγχρονη επιστήμη αδυνατεί προς το παρόν να διαχειριστεί τον τεράστιο αυτό όγκο πληροφορίας με αποτελεσματικό και συστηματικό τρόπο. Περιοριστικός παράγοντας στις προσεγγίσεις αυτές είναι η υπολογιστική ικανότητα ανάλυσης του. Ταυτόχρονα όμως είναι και μία πρόκληση για νέους διεπιστημονικούς κλάδους όπως η υπολογιστική βιολογία και η βιοπληροφορική που αναπτύσσονται ραγδαία στις μέρες μας ώστε να καλύψουν το κενό της μετάφρασης των δεδομένων σε πληροφορία και τελικά σε γνώση. Ο Σίντνεϊ Μπρένερ, στη διάλεξή του για το βραβείο Νόμπελ, που το απενεμήθη το 2002, σημείωσε ότι κολυμπάμε σε μια θάλασσα δεδομένων, αλλά διψάμε για νέα γνώση. Τα τελευταία χρόνια εφαρμόζουμε και στο δικό μας εργαστήριο τέτοιες δικτυακές μεθοδολογικές προσεγγίσεις σε μοντέλα ασθενειών, χαρτογραφώντας και αναλύοντας σε πολλαπλά επίπεδα το γονιδίωμα, το επιγένωμα, το μεταγράφωμα και το πρωτέωμα ενός κυτάρου, του ινοβλάστη της συνοβιακής μεμβράνης των αρθρώσεων, που έχουμε δείξει στο παρελθόν ότι έχει σημαντική συμβολή στην ανάπτυξη της χρόνιας αρθρίτιδας. Μελετώντας τις διασυνδέσεις των δικτύων αυτών και την αλληλοεξάρτησή τους σε φυσιολογικές και παθολογικές καταστάσεις, όπως για παράδειγμα κατά την ανάπτυξη της αρθρίτιδας, επιδιώκουμε να καταλάβουμε τους μηχανισμούς που διέπουν την ασθένεια. Με αυτού του τύπου μελέτες έχουμε καταφέρει να αναδείξουμε παθολογικές αλλοιώσεις στη δόμηση των δικτύων σε σημαντικούς κόμβους ρυθμιστικών παραγόντων που μπορούν να αποτελέσουν μελλοντικούς στόχους για την ανάπτυξη νέων θεραπείων για αυτή την ασθένεια. Οι σύγχρονες ιδέες και αντιλήψεις για την αρχιτεκτονική της ζωής θέτουν λοιπόν σε αμφισβήτηση το μέχρι σήμερα κυρίαρχο παράδειγμα της μοριακής γενετικής που διαμορφώθηκε και αναπτύχθηκε από τις αρχές του 1960 με εντυπωσιακούς ρυθμούς και πολλές φορές υπερβολικές υποσχέσεις. Όπως αναλύθηκε ήδη, το δόγμα αυτού του παραδείγματος αναφέρεται στη γραμμική κωδικοποίηση της πληροφορίας που μεταφέρεται από το DNA στο RNA, στις πρωτεΐνες, ώστε να προκύψει η λειτουργία, ο φαινότυπος. Οι νεότερες αντιλήψεις για την αρχιτεκτονική της ζωής αναγνωρίζουν πολλαπλά λάθη στη διατύπωση και εγκυρότητα αυτού του δόγματος, με κύρια αναγνωριστική διαφορά την εισαγωγή της έννοιας του συνεχούς επαναπρογραμματισμού, σε αντίθεση με τη γραμμική κωδικοποίηση της πληροφορίας.
ενός παλίνδρομου προγραμματισμού που οφείλεται σε ανάστροφες αλληλεπιδράσεις, feedback loops, επαγόμενες από επιγενετικές, περιβαλλοντικά προσδιοριζόμενες επαναρρυθμίσεις του ίδιου του DNA, αλλά και των RNA και των πρωτεϊνών του συστήματος. Τα κύρια χαρακτηριστικά αυτού του νέου σχεδίου οργάνωσης είναι ασφαλώς η αυξανόμενη πολυπλοκότητα, η συνεχώς επαναπροσδιοριζόμενη αυτοοργάνωση του συστήματος με βάση τις αλληλεπιδράσεις του με το περιβάλλον και εν τέλει η ανάδυση νέων ιδιοτήτων που συλλογικά καθορίζουν το αποτέλεσμα στο φαινότυπο. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι με αυτή τη νέα αρχιτεκτονική αντίληψη η σχέση αιτίου και αποτελέσματος απομακρύνεται από την έννοια του γραμμικού γενετικού προκαθορισμού που επέβαλε το κυρίαρχο δόγμα της μοριακής γενετικής. Το πρόσφατο επίτευγμα της κλωνοποίησης των θηλαστικών με την αντικατάσταση του πυρήνα ενός γονιμοποιημένου οαρίου από έναν διαφορετικό πυρήνα σωματικού κυτάρου, όπως το γνωστό παράδειγμα του προβάτου Ντόλι, δίνει μια ισχυρή πειραματική διάψευση του πρωταρχικού ρόλου του DNA στον καθορισμό αναπτυξιακών βιολογικών προγραμμάτων. Η δυνατότητα κυταροπλασματικών παραγόντων του οαρίου να επανακαθορίσουν, επαναπρογραμματίσουν την ενεργότητα ενός DNA που κωδικοποιούσε διαφορετικές λειτουργίες στο κύτταρο δότη, συνηγορεί στο ότι το κύτταροπλασματικό υλικό του οαρίου και όχι το μεταφερόμενο DNA περιέχει την επιγενετική περιβαλλοντική πληροφορία με το σημαντικότερο ρόλο σε αυτή την αλληλεπίδραση. Η αναγνώριση της μη γραμμικής διαχείρισης της πληροφορίας των βιολογικών συστημάτων μας απομακρύνει από την ιδέα της πολυπλοκότητας που έχουμε συνηθίσει να την αντιλαμβανόμαστε με τη μορφή ενός λαβυρίνθου, όπου υπάρχει μία συγκεκριμένη είσοδος, ένα αίτιο, η οποία οδηγεί δεδαλωδώς μεν, αλλά εν τέλει σε μία έξοδο, το αποτέλεσμα. Οι σύγχρονες αντιλήψεις για την αρχιτεκτονική της πολυπλοκότητας της έμβιας ύλης βρίσκουν καταλληλότερο ενιολογικό καταφύγιο στις δομές των ριζωμάτων, όπως τις έχουν προτείνει οι Deleuze και Guattari, για να μοντελοποιήσουν την αρχιτεκτονική της γνώσης, της ιστορίας και των κοινωνιών. Τα ριζώματα στους φιλοσοφικούς στοχασμούς των Deleuze και Guattari επιτρέπουν πολλαπλές μη ιεραρχημένες εισόδους και εξόδους, πολλαπλά μη ιεραρχημένα αίτια και αιτιατά. Κάθε κόμβος τους υπάρχει ως ένα σημείο, σε ένα χάρτη. Δεν συνδέεται με κάποια συγκεκριμένη είσοδο ή έξοδο. Με μια τέτοια αρχιτεκτονική θα μπορούσαμε να εικονοποιήσουμε με σύγχρονους όρους και την πολυπλοκότητα των βιολογικών συστημάτων. Οδηγούμαστε λοιπόν σταδιακά στην ανάγκη διατύπωσης ενός νέου επιστημολογικού παραδείγματος για την κατανόηση της αρχιτεκτονικής της ζωής, μιας νέας θεωρίας της φυσιολογίας, ενοποιημένης με την υπολογιστική μηχανική των δικτύων και των δυναμικών συστημάτων, μέσα στην οποία καλούμεθα να διατυπώσουμε νέες υποθέσεις και να σχεδιάσουμε και ερμηνεύσουμε πειράματα σε ένα νέο πλαίσιο ιδεών και σκέψεων. Είναι ο νέος κόσμος της βιολογίας που έρχεται. Οι νέες θεωρήσεις των μηχανισμών που διέπουν τα βιολογικά φαινόμενα μετασχηματίζουν και τις αντιλήψεις μας για τις ηθικές, νομικές και κοινωνιολογικές προκλήσεις που συχνά φέρνουν στο προσκήνιο οι εφαρμογές της βιοτεχνολογίας. Το απερχόμενο δόγμα του γενετικού δετερμινισμού έχτισε την πεποίθηση στον άνθρωπο ότι το θεμελιώδες στοιχείο της ζωής είναι το γονιδίωμα. Και σχεδόν όλες οι τάσεις υπεράσπισης του ανθρώπου από τις παρεμβάσεις της βιοτεχνολογίας εστίασαν τις προσπάθειές τους στην προστασία σχεδόν αποκλειστικά της γονιδιωματικής τους ύστασης και ταυτότητας. Το νέο δόγμα του επιγενετικού περιβαλλοντικού προγραμματισμού θεωρεί πλέον το κύτταρο και τις εξ αυτού αναδυόμενες υπερδομές ως τη θεμελιώδη οργάνωση της ζωής, γεγονός που θα οδηγήσει αναπόφευκτα σε επανεκτίμηση και των βιοειθικών αντιλήψεων για την ουσία της ζωής, αποδίδοντας σταδιακά μειούμενη σημασία στο γονιδίωμα και αυξανόμενη προσοχή στους περιβαλλοντικούς επιγενετικούς μηχανισμούς, μεταβάλλοντας τα πλαίσια των εκτιμήσεών μας σχετικά με τους σκοπούς, τους περιορισμούς, τους κινδύνους και τα ωφέλη που εμπεριέχουν. Οι απαντήσεις πάντως βρίσκονται μέσα μας. Κάθε κύτταρό μας είναι σε μικρογραφία ένας άνθρωπος που λειτουργεί μέσα στην κοινωνία. Μορφώνεται, εκπαιδεύεται κατάλληλα, προσφέρει την εργασία του και απολαμβάνει την ασφάλεια του ανασωπητικού μας συστήματος, έχοντας τις δικές του ανάγκες και προσδοκίες. Είμαστε αποικίες 3 εκατομμυρίων κυττάρων που ζουν αρμονικά μεταξύ τους.
Γιατί μέσα από τα εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια φυσικής επιλογής έχουν αποκτήσει αυτή τη σοφία της συμβίωσης, ακόμη και με διαφορετικούς οργανισμούς, όπως τα βακτήρια. Ούτε ένα κύτταρό μας δεν μένει χωρίς δουλειά ή την απαραίτητη ενέργεια για να ζήσει. Η ενέργεια που περισσεύει δεν καταναλώνεται άκρητα από πιο σημαντικά κύτταρα, αλλά αποθηκεύεται για να χρησιμοποιηθεί σε ό,τι χρειάζεται περισσότερη φροντίδα. Η κατανόηση της αρχιτεκτονικής της ζωής μας οδηγεί αυτόματα σε λύσεις για την αρχιτεκτονική μιας υγιούς κοινωνίας. Οι πιο πιεστικές προκλήσεις στην επιστήμη και την κοινωνία σήμερα, όπως οι παγκόσμιες διενέξεις, η καθαρή ενέργεια, οι κλιματικές αλλαγές, οι σταθερές και παραγωγικές οικονομίες, η βιωσιμότητα του πολιτισμού μας, αναπτύσσονται ως σύνθετα προσαρμοζόμενα συστήματα, όπως αναπτύχθηκε η ίδια η ζωή. Η κατανόησή τους απαιτεί τη διεπιφανειακή, υψηλού ρίσκου, υψηλής απόδοσης επιστημονική έρευνα. Πεδία στα οποία αυτή η νέα ερευνητική ματιά θα δώσει καρπούς είναι στις προβλέψεις των οικονομικών συστημάτων, στις διεπιφάνειες μεταξύ βιολογικών, κοινωνικών και τεχνολογικών εξελίξεων, σε νέες μορφές υπολογιστικής μηχανικής και ασφάλειας εμπνεόμενης από βιολογικά συστήματα και στο μέγεθος και την ανάπτυξη κοινωνικών οργανισμών όπως οι επιχειρήσεις και οι πόλεις. Όταν πρόκειται για ρυθμίσεις τέτοιων πολύπλοκων οργανικών συστημάτων όπως και στη βιολογία, οι ρυθμίσεις είναι συνήθως εσωτερικές και αυτοοργανώνονται από τις μονάδες που συνιστούν το σύστημα, παρά από εξωτερικές και εκ των άνω επιβαλλόμενες εντολές. Έτσι γίνονται περισσότερο συμπαγείς και καινοτόμες, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για την επιβίωσή τους σε καιρούς κρίσης. Η βιολογία μας διδάσκει ότι δεν είμαστε εύκολα χειραγωγήσιμοι ούτε προβλέψιμοι ως οργανισμοί. Με τον επαναπροσδιορισμό της συναίσθησης της βιολογικής ατομικότητάς μας, θα αντιληφθούμε πιθανόν εντονότερα και την ατομική μας ευθύνη ως προς τον κόσμο, τη φύση και τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ.